ξύλινο τρένο, πάντα υπάρχει πιθανότητα να συναντηθείς με ένα Γερμανό στρατιώτη. Και ίσως να πρέπει να πηδήσεις στο χιόνι, αν τυχαίνει να έχεις ξεχάσει το διαβατήριό σου. Για να βρεθείς εν μέσω μιας Ευρώπης σε πόλεμο, με τον αστράγαλο στραπουλιγμένο, χαμένος μέσα σε ένα δάσος ομίχλης. Αυτός είναι ο λόγος που δεν τα φτιάχνουν πλέον έτσι. Δεν θα ήταν βολικά για τους ταξιδιώτες. Από την εποχή κιόλας της Union Pacific Railroad, οι εταιρείες σιδηροδρόμων πρέπει συνεχώς να αντιμετωπίζουν αφύσικα και θαυμαστά φαινόμενα αυτού του είδους. Στα κρυβά, αποφεύγοντας να ενσπείρουν τον πανικό μετά από βαθιστόγαστες μελέτες σε γυάλινους πύργους, εξαλείφουν σιγά σιγά όσα οφείλονταν αποδειγμένα σε κάτι ασήμαντο και τετριμένο που θα μπορούσε να έχει αποφευχθεί. Έτσι, αντικαθιστώντας τα υλικά, παρακάμπτοντας πληθυσμούς φαντάσματα, ανατρέποντας συνεχώς τα ωράρια, προβαίνοντας σε αγιασμό των μηχανών πριν από το παρθενικό τους ταξίδι, αλλάζοντας απότομα την ταχύτητα, μέρη και την κατεύθυνση, κατάφερναν να απαλλαγούν από τις πιο κραυγαλαίες περιπτώσεις, αφήνοντας να επιβιώνει, αραιά και που, κάποια εξαίρεση μονάχα, η οποία επιβεβαιώνει τον κανόνα της ομαλότητας. Οπότε πάντα υπάρχει η περίπτωση του ατόμου που αναγκάζεται να επιστρέψει με πλοίο από το μικρό του ταξίδι στο Λεκανές και να την εξιστορήσει άμα θέλει. Παρ' όλα αυτά, για να λέμε την αλήθεια, μετά από τόσα χρόνια υπάρχει μικρή πιθανότητα να δεχτεί κανείς τις μέρες μας μια επίθεση Ινδιάνων στο τρένο ή να ζήσει μια περιπέτεια με τα ταχυδρομικά τρένα του Τσάρου. Μου το λέγαν με νοσταλγία. Σήμερα, όσοι κυνηγούν το αφύσικο και το θαυμαστό, γεννιούν χιλιάδες χιλιόμετρα αναζητώντας το. Πηγαίνω έρχονται ακούραστοι από τη μια πόλη στην άλλη, με βαλίτσες μισοάδιες και παλιές εφημερίδες διπλωμένες παραμάσχαλα. Κάποιοι από αυτούς φοράνε καπέλο ταξιδιώτη. Όλοι τους είναι φορές και φορές που έχουν απελπιστεί κάτω από τη βροχή στις αποβάθρες, που είναι η πιο αδυσόπιτη και η πιο κρύα από όλες. Γιατί το θαύμα αποφεύγει τους υποψιασμένους και τους μεταμεληθέντες υπότροπους που κάποτε, θύματα του ίδιου τους του πανικού μπροστά στο θαυμαστό, άφησαν να τους ξεφύγει η ευκαιρία σαν ατμομηχανή που χάνεται μες στη νύχτια. Αποκαμωμένοι θα ανέβουν ξανά και ξανά χίλιες φορές τη σκαλίτσα του βαγονιού. Θα βεδούν να παίζουν βαριεστημένα στο κάθισμά τους και θα ξεφυλίσουν δίχως να κοιτούν καν την εφημερίδα τους, ενώ θα στηρίζουν το κεφάλι τους στο παράθυρο προσμένοντας το σφύριγμα που πασχίζει να φλογίσει τα ποκαΐδια του πάθους του. Ο πιο έρμος από όλους αυτούς τους εραστές της αναζήτησης είναι ο κύριος Εκριά, τον οποίο γνώρισα εδώ και κάποια χρόνια σε ένα Intercity και ο οποίος βίωσε πάνω στις ράγες την ιστορία αγάπης εκείνη που δρόμοι και ξενοδοχεία, πάρ και δημόσια πάρκα του είχαν αρνηθεί. Έλεγε πως κάθεσε πλάι του, πως ήταν ξανθομάλα και πως είχε έναν απτήρα από φίλτιση. Έλεγε πως το άρωμά της ήταν αλυσμόνητο. Με το που μπήκε νόμιζε πως τη γνώριζε, αμέσως όμως απέκλεισε την όποια προηγούμενη συνάντηση, αποδίδοντας την αίσθηση της οικειότητας στο λαρκέτο της πρώτης συμφωνίας του Σούμαν. Έλεγε πως απλούστατα ήταν ίδιες και απαράλλαχτα. Τέτοια έλεγε. Ποτέ δεν ξέρεις αν πρέπει να δώσεις βάση στους ερωτευμένους, αν πρέπει να πληστείς με πόρωση και να τους πιστέψεις. Δεν ξέρεις αν συλλογίζονται αφουγκραζόμενοι το καρδιοχτύπι τους ή αν μπορούν στα αλήθεια να συγκριθούν οι γυναίκες με τη μουσική. Το βέβαιο πάντως είναι πως την αγάπησα για χιλιόμετρα και χιλιόμετρα και στο ταξίδι αυτό και σε άλλα που ακολούθησα, στην υπερταχεία Κώστα Μπράβα και στα Wagon Lee, θα μπορούσε να γυρίσει τον κόσμο ολόκληρο και η αγάπη αυτή να διαρκεί. Ο παχύσαρκος Καταλανός ταξιδιώτης θα ήθελε να αναζητήσει για πάρτι της κάποια γωνιά σε στέρεα γη. Θα ήθελε να τη σπιτώσει, να την πάει σινεμά, να μπορούν να περπατάνε μαζί στον δρόμο, χωρίς τίποτα παραπάνω, έστω να πηγαίνουν στα καφέ, να βλέπουν και καμιά ταινία, ξέρετε τώρα όλα αυτά, και να την επιδεικνύει στους φίλους του.
σαν μια μεταφορά για το πόδο που χώνεται ξανά μες στη νύχτα με τη λυκνιστή του κίνηση. Ακόμα και καθημερινά αν το είχε βάλει στόχο. Όπως βλέπετε, έπρεπε να την ακολουθήσει. Ήταν στο Παρίσι και έβρεχε. Μου είπε αλήθεια ότι έβρεχε. Αφού αποχαιρετίστηκαν, όπως συνήθως στην αποβάθρα, ο Σεγκριά προσποιήθηκε πως κατευθύνεται στην ουρά με τα ταξί και βάλθηκε να τρέχει πίσω της στο πεζοδρόμιο. Επιβεβαίωσε πόσο διαφορετικά περπατούσε πάνω σε δάπεδο ακίνητο. Είχε επίγνωση του ότι είχε φερθεί άσχημα και πως η τιμωρία του γι' αυτό θα ήταν αυστηρή. Ξαφνικά ένιωσε ήλικο, έναν πανικό τρομερό πως δεν θα την ξαναδεί και στρίβοντας την επόμενη γωνία δεν την ξαναείδε. Είχε κυριολεκτικά εξαφανιστεί. Έτσι έγιναν τα πράγματα με αυτή τη σειρά. Πρώτα κατάλαβε πως ποτέ θα την ξανάβλεπε. Στη συνέχεια ένιωσε φόβο, γι' αυτό και στο τέλος την έχασε για πάντα. Στην περιοχή δεν υπήρχαν πόρτες και παράθυρα, ούτε μπάρ ή μαγαζιά για να έχει μπει μέσα. Ούτε αυτοκίνητα κυκλοφορούσαν τέτοια ώρα, μες στα άγρια χαράματα. Ο Σεγκριά τα έχασε με τον ίδιο τον εαυτό, όταν άρχισε να ψάχνει στην περιοχή για κάποιο υπόνομα ανοιχτό, κοιτάζοντας με αγωνία εδώ και εκεί, πάνω και κάτω, μέχρι που ξέσπασε σε κλάματα. Με τις παλάμες των χεριών ακουμπισμένες στο ξερτισμένο στη θέα, στο οποίο κατά τα φαινόμενα είχε μεταμορφωθεί η αγαπημένη του. Άρχισε να γλιστράει σιγά σιγά, μέχρι που βρέθηκε να κάθεται στο δερμάτινο βαλιτσάκι του. Για άλλη μια φορά η οδύνη, με επίκεντρο το λαιμό, κατακυρίευε ό,τι είχε απομείνει ζωντανό κάτω από το μουσκεμένο πανοφόρι. Καμιά σονάτα με βιολιά δεν πλανιόταν στον αέρα. Μονάχα η μικρή υπόσχεση να την ξανασυναντήσει. Μετά από εκείνη τη συνομιλία που ερχόταν να μου επιβεβαιώσει υποψίες μέχρι τότε ανομολόγητες, κατέληξα στο ότι πολλοί επιβάτες τρένο εξαφανίζονται μόλις εγκαταλείψουν το σταθμό, πράγμα που μπορεί να επαληθεύσει ο καθένας. Αρκεί να τους παρακολουθήσεις όταν κατεβαίνουν από το βαγόνι. Γνωρίζουν τους δρόμους στα πέριξ, κυρίως εκείνους που παίρνουν απαρατήρητοι. Γνωρίζουν άλλαγε και τίποτα άλλο πέρα από τα τρένα τους και κατευθύνονται προς τα εκεί σε κατάσταση ασταθούς ισορροπίας, γρήγορα, νευρική, με κινήσεις ποντικού. Μόλις έρθει η κατάλληλη στιγμή, αγνοσβήνουν και χάνονται. Υπάρχουν βέβαια και οι πιο αδέξιοι και για τον λόγο αυτό δεν είναι τελώς αδύνατο να παρευρεθεί κανείς στο θέαμα της απουσίας που προκαλεί ήλικο στη βίαιη εισβολή της μη ύπαρξης σε έναν δρόμο του κόσμου. Θα αποκτήσουν και πάλι μορφή την επόμενη μέρα στις τουαλέτες του ίδιου τρένου ή κάποιου άλλου διαφορετικού. Υπάρχουν βέβαια και οι πιο αδέξιοι και για τον λόγο αυτό δεν είναι τελώς αδύνατο να παρευρεθεί κανείς στο θέαμα της απουσίας που προκαλεί ήλικο στη βίαιη εισβολή της μη ύπαρξης σε έναν δρόμο του κόσμου. Θα αποκτήσουν και πάλι μορφή την επόμενη μέρα στις τουαλέτες του ίδιου τρένου ή κάποιου άλλου διαφορετικού. Γι' αυτό, αν έχετε προσέξει, μόλις ξεκινήσει η ατμομηχανή, πάντα βγαίνει κάποιος από ένα βεσέ που δευτερόλεπτα πριν ήταν άδειο. Δεν ξέρω από πού αναδύονται, ούτε και σε τι είδους λογισμούς παίρνει για πρώτη φορά μορφή το πρόσωπό τους. Αν παίρνουν την όψη από πεθαμένους αιώνες αλλοτινούς, από μουσικές συμφωνίες όπως μισομάτεδο Σεγκριά ή από πίνακες ζωγραφικής λησμονισμένους. Αυτό που ξέρω είναι πως δεν γεννιούνται ούτε πηγαίνουν σχολείο, πως ο λόγος τους είναι επίπλαστος και η μοναξιά τους προσποιητή, καθότι αγνοούν την τραγικότητα της ζωής και πως η ανάμνησή τους είναι συγκεχημένη και ευμετάβλητη σαν τις σκιές που μέσα τους χάνονται. Είναι φτιαγμένοι από σάρκα, αλλά κανένα μνήμα δεν τους προσμένει. Γελούν, όμως η χαρά τους δεν έχει νόημα, γιατί αγνοούν τα πάντα για τον πόνο. Κανείς ποτέ δεν τους έκανε να κλάψουν και ούτε τους χάρισε το λύτρωμα της λύθης. Δεν έχω τρελαθεί. Δεν θα είμαι εγώ αυτός που θα αρνηθεί πως ένα οποιοδήποτε βαγόνι η πλειονότητα των ανθρώπων είναι όπως κι εσείς, όπως κι εγώ, άτομα που κατευθύνονται από τη μια πόλη στην άλλη για να αλλάξουν παραστάσεις, να παρευρεθούν σε κηδείες, να κάνουν την αγάπη τους να στεριώσει ή να παρασταθούν στην επιχείρησή τους για να προκόψει.
μάλλον υποτελεί στα μεταλλόκοτα και τα θαυμαστά των τρένων, με αυτούς τους θεσπέσιους, έκλειστους, ποπλισμένοι με βαλιτσάκια, λεμαριές, καλαδάκια με αυγά ή και αθλητικές εφημερίδες στο σύντομο χρονικό περιθώριο που τους επιτρέπει η διαδρομή, προσπαθούν μάταια να μας αλλάξουν τη ζωή. Υπάρχουν και πιο καταπληκτικά γεγονότα. Κατάφερε να μου διηγηθεί την ιστορία του ένας μεθύστακας που στη γειτονιά του έχουν βγάλει το παρατσούκλι μακάριο ο σιδηροδρομικός από το σκουφί που φοράει, και γιατί κάθε που ζητάει ελεημοσύνη λέει πως είναι για να πάρει το τρένο. Η κατάστασή του είναι διαφορετική και η ζωή του τακτοποιημένη ακόμα όταν κάποιο δειλινό του Ιουλίου κατευθυνόταν προς τη Μαδρίτη, όπου θα περίμενε την οικογένειά του για να πάνε όλοι μαζί στη θάλασσα. Έφτανε σχεδόν, είχε περάσει λίγη ώρα που είχε αφήσει πίσω του τη Γουαδαλαχάρα, όταν είδε έκδαμπος το πυκνό ελατόδασο που εκτεινόταν μπροστά στο παράθυρό του. Χιλιόχρονα δέντρα ορθώνονταν, να πω και μεγαλοπρεπή, σε μια ομαλή πλαγιά όπου μπορούσες να διακρίνεις μικρά γάργαρα ριάκια. Συμβουλεύτηκε το ρολόι, έτριψε τα μάτια του, ξανακοίταξε το δάσος με το έδαφος κάτω χιονισμένο και βγήκε σαστισμένος από το κουπέ όπου βρισκόταν μονάχος. Στήριξε τους αγώνες του στο παράθυρο του διαδρόμου, από που κατάφερε να ταινίσει με ανακούφιση τα βιομηχανικά κτίρια κοντά στο Αλκαλά δε Ενάρες, το πιο οικείο τοπίο με τις αλάνες γεμάτες σκουριασμένα πιτόνια και μπάζα, σκασμένα λάστιχα και στήλους του ηλεκτρικού. Άνοιξε διάπλατα το παράθυρο, εισπνέοντας βαθιά, για να πάρει κουράγιο, τον αέρα αυτόν που ήταν ο δικός του αέρας. Βρισκόταν στη σωστή πορεία, έφτανε στη Μαδρίτη. Μπήκε πάλι στο κουπέ του, τη στιγμή ακριβώς που από την άλλη μεριά του τζαμιού ένας σκύουρος ξεκινούσε ψηλά το κρεβατικό του πέταγμα. Γύρισε και πάλι προς το διάδρομο και αντίκρισε τα κονσερβοκούτια μιας χωματερής να λάμπουν στον ήλιο, κόμβους με δευτερεύοντες δρόμους και μεγάλα καταστήματα με έπιπλα και σιδερικά. Βούλιαξε στο κάθισμά του, αυτή τη φορά όμως, αφήνοντας ανοιχτή την πορτούλα που βλέπει στο διάδρομο, έτσι που να μπορεί να βλέπει το παράθυρο στην άλλη μεριά. Προσπάθησε να στεγνώσει λίγο τον υδρότα, άναψε ένα πουρο. Δεν μπορούσε να πιστέψει το θέαμα που έβλεπε. Αν κοιτούσε στα αριστερά του, έβλεπε νεκροταφεία αυτοκινήτων, τα Ελενίτ και τον Τζίκο να σχηματίζουν λαβύρινθους, τον τριανταφυλλή ουρανό και τα οικοδομικά τετράγωνα του Σεν Φερνάντο και του Παράγας. Άμα κοιτούσε στα δεξιά του, ξανασυναντούσε